η Δέσποινα Ισπατάρου, εγώ, ο πατέρας μου, η αδερφή μου, η μητέρα μου, η Κοφό η Καλιαμβάκου, η μητέρα του Μανώλη του Σπατάρου, ο Αλέκος ο Μιλιώνης, η Ανδρονίκη Μιλιώνη, ο Πέτρος του Σπατάρου, ο οποίος είχε το περίπτερο μπροστά από του Βενιζέλου. Και εδώ τα αδέρφια του, μάλλον ο Γαμπρός και ο αδερφός του ο Λευτέρης. Εδώ από μια εκδρομή από τον χώρο, ο κουμπάρος μου, ο Σταμούλης, εγώ, ο Πέτρος ο Γαρτζής, η Άννα και η Μάγδα. Εδώ έχουμε τώρα στη Λεωφόρο Μητού. Όλη η ζωή τότε της περιοχής εκείνης ήταν Λεωφόρος Μητού. Εδώ είναι μπροστά, μεταξύ Αλεξάνδρου και Ιωάννου Θεολόγου, ήταν η παλιά αγορά και είχε αυτή τη μορφή. Προχωρούμε, όπως είναι σήμερα η περιοχή αυτή. Εδώ, μια χαρακτηριστική φωτογραφία είναι πάλι στην οδό Μητού, μπροστά από την Ένωση Συνταξιούχων. Είναι αυτό το σημείο που στέκονται η αδελφή μου, η Κατίνα, η Καραγιώργη και ο ανιψιός της. Πίσω είναι χαρακτηριστικά αυτά τα σπίτια τα οποία υπήρχαν. Αυτό είναι το μπακάλικο του Κιούκη, τα οποία εμπόδισαν τη διαμερή κυκλοφορία της Ημιτού. Δεν υπήρχε τη διαλυμένη τότε. Η σημερινή μορφή. Εδώ είναι μια χαρακτηριστική εικόνα. Εδώ είναι ο Παναγιώτης Μακρύς, είναι οι εκλογές του 1963. Βλέπετε αυτά τα κτίσματα τα οποία υπάρχουν. Αυτή είναι η προσφυγική πολυκατοικία που υπάρχει σήμερα στην οδό Ημιτού, εκεί που είναι η στάση των λεωφορείων. Και αυτά τα κτίσματα τότε εμπόδισαν την διαμερή κίνηση της λεωφόρου Ημιτού. Η σημερινή μορφή. Εδώ είναι το σημείο που είναι σήμερα η Λαδόπολα. Εδώ πίσω είναι το celebrities, η καφετέρια που είναι του Γιαννακόπουλου. Μπροστά εδώ υπήρχαν παραπήγματα και εδώ μπροστά παραπήγματα. Το εργοστάσιο του Μαρακόπουλου, ξυλουργείο, το οποίο σήμερα είναι η Λαδόπολα. Όπως είναι η περιοχή σήμερα. Εδώ πάλι το Δημαρχείο της Κεσαριανής. Εδώ έχουμε μια χαρακτηριστική φυσιογνωμία. Ο Ποσειδώνας, ο Τακορώνης, ο Μανώλης ο Τακορώνης, ο οποίος είχε το καφενείο ο Ποσειδώνας και η περιοχή εκείνη ακόμα λέγεται Ποσειδώνας. Εδώ είναι με τον Ναργιλέ του, πάντα μέσα στο καφενείο, ήταν βαρέρο βαρόν, ήταν πολύ εύσωμος και είχε μονίμως τον Ναργιλέ. Εδώ είμαι την μητέρα μου και την αδελφή μου στην Λεωφόρο Ημιτού, στο ύψος περίπου της πηγής, λίγο πιο γρήγορα να πάμε. Πάλι με τους γονείς μου και την αδελφή μου, πάλι στο ύψος της πηγής. Και εδώ είμαστε στην Ημιτού και είναι χαρακτηριστική αυτή της φωτογραφίας. Εδώ η πολυκατοικία αυτή, η οποία τότε ήταν καλουφωνόταν, χτιζόταν, είναι του Γιώργου του Σκαρπίδη και ήταν η πρώτη πολυκατοικία που έγινε της Ημιτού. Ημιτού και Αιγύπτου. Εδώ είναι ένα περίπτωμα της εποχής εκείνης. Δεν είναι το συγκεκριμένο. Στη Λεωφόρο Ημιτού απέναντι ακριβώς από το Δημαρχείο, δηλαδή μεταξύ Σκοπευτηρίου και Φορμίωνος, ήταν αυτό το περίπτερο του Ψαλίδα που μαζευόντουσαν όλοι οι φίλαθλοι της περιοχής, διότι ο Ψαλίδας είχε την εφευρετικότητα να βάζει τα αποτελέσματα των αθλητικών αγώνων και ως εκ τούτου όλος ο κόσμος τότε μαζευόταν εκεί για να πληροφορήσει τα αποτελέσματα. Πάμε στις απόκριες. Άλλη μια χαρακτηριστική φωτογραφία της εποχής. Η Μαργαρίτα Γογονά, η Άννα Ιστρούμπου, η Βαγγελίτσα, είναι η Κική Βλακίδου, η Μαρία Ισούμα και εδώ ο Γιώργος Ιστρούμπος. Η μητέρα μου, η Βατζή, η ξένη Τραγκούρη και μια φίλη της Ευτυχίας. Εδώ την καθαρή Δευτέρα και όχι μόνο, γιατί τότε την εποχή εκείνη είχαμε πολύ χρόνο μπροστά μας και παίζαμε πάρα πολύ. Είχαμε το πέταγμα του αετού. Γινόταν στο πρώτο βουνό, μαζευόμασταν πάρα πολλά παιδιά, πετούσαμε πάρα πολλούς αετούς και βέβαια υπήρχαν και ζαμπολιάρτες οι οποίοι βάζανε ξηράφι στην ουρά των αετών και μας έκοβαν τους πάγους. Και εκεί γινόταν το χαμός. Πάλι μια φωτογραφία, ο Κώτης ο Παξεβάνογλου, ο Μιχάλης Αθουμάνογλου, ο Γιώργος ο Χριστόφυλλος, η Δέσποινα Καραβασίλη, η Γεωργία Παξεβάνογλου και αυτός ήταν και κυρίως ο Νίκος. Γρήγορα,